Ξέρεις τις τραβηχτές πίτες της Μάνης? Αν όχι, ετοιμάσου. Είναι νηστίσιμες με λίγα υλικά και φύλλο που θέλει μόνο τράβηγμα. Ρίχνεις το νεράκι σου, μέσα του θα διαλύσεις τη ζάχαρη και τη μαγιά, τίποτα περίεργο τώρα. Βάζεις και το αλευράκι, αφήνεις λίγο, κλασικά όπως κάνουμε τη μαγιά, λαδάκι. Ενώνεις το υπόλοιπο αλεύρι με το αλάτι και τα ρίχνεις σιγά σιγά. Ανακατεύεις πρώτα με το σύρμα και έπειτα συνεχίζεις με τα χεράκια σου. Δεν χρειάζεται καμία διαδικασία, φτιάχνεις μια ζύμη που δεν κολλάει στα χέρια. Τη μεταφέρεις σε ένα μπολ λαδωμένο για να μην κολλήσει και να μπορεί εύκολα να βγει. Τη λαδώνεις και από πάνω και σκεπάζεις με μεμβράνη και μια πετσέτα κουζίνας. Τώρα θέλει υπομονή. Θα την αφήσεις να φουσκώσει όπως πάντα σε ζεστό μέρος. Και να την, έγινε τούμπανο. Έτοιμη λοιπόν, την ξεφουσκώνεις και τη βγάζεις στον πάγκο σου. Τη ζυμώνεις λίγο, να γίνει ένα καρβελάκι και το χωρίζεις τώρα σε 10 ίσα μέρη. Μπορείς να το κάνεις με τομάτι, όπως κάνω εγώ, ή μπορείς και να τη ζυγίσεις. Θα πάρεις ένα-ένα τα κομμάτια και θα τα απλάσεις σε μπαλίτσες, θα τα βάλεις στην άκρη και θα τα σκεπάζεις ωστόσο με μια πετσετούλα για να μην σου ξεραθούν. Αφού τα κάνεις όλα, θα ζεστάνεις 2 εκατοστά λάδι. Παίρνεις μία-μία τις μπαλίτσες της ζύμης, τις τεντώνεις αντίθετα και τις βάζεις στο τηγάνι. Σε μέτρια φωτιά, μη σου καούν, κρίμα είναι. Αυτό ήταν. Μόλις πάρει χρώμα από τη μία πλευρά θα χρειαστούν 4 με 5 λεπτά. Θα τις γυρίσεις και από την άλλη. Από την άλλη θα χρειαστούν γύρω στα 2 λεπτά. Λιγότερος χρόνος θα τις βγάλεις σε απορροφητικό χαρτί πρώτα να στραγγίξουν και έπειτα τις γαρνίρεις με μέλι και κανέλα. Αν τις θέλεις στη γλυκιά εκδοχή τους, μπορείς να βάλεις και τυρί όταν δεν νηστεύεις. Και αυτό ήταν, κουκλίτσα μου, δεν θα σταματήσεις τη μία, στο λέω. Απλά υλικά και τράβηγμα. Έτσι φτιάχνονται οι τραβηχτές πίτες Μάνης που είναι και νηστίσιμες. Είδατε υφή, απλές, τραγανές και επικίνδυνα νόστιμες. Αναλυτικά όλα τα υλικά σας τα έχω από κάτω στην περιγραφή και όπως πάντα αναλυτικά όλη η συνταγή υπάρχει στο pax.gr. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό, να μου αφήσετε από κάτω το σχόλιο σας μια καρδούλα για να καταλάβω ότι σας άρεσε. Φυσικά, να κάνετε εγγραφή αν δεν έχετε κάνει στο κανάλι του Pax για να μην χάνετε καμία νέα συνταγή και κάντε και hype γιατί το χρειαζόμαστε. Εμείς θα τα πούμε σε μια επόμενη συνταγή, μέχρι τότε να περνάτε καλά και να τρώτε καλύτερα.